Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι σήμερα στο Πεντάλοφο. Διατηρώ σχέσεις εδώ με το Πεντάλοφο. Την καλή μου φίλη, τη Θεόνη την Κουλουρή, που είμαστε μαζί από την αρχή της δικηγορικής μας καριέρας και στο Πανεπιστήμιο και μετά στην επαγγελματική μας πορεία. Επομένως, με συνδέουν πολύ καλές φιλικές σχέσεις εδώ με το Πεντάλοφο. Και τώρα, καθ' όλη τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου, έχουμε έρθει πάρα πολλές φορές. Δεν είναι η πρώτη φορά που ερχόμαστε σήμερα, γιατί μια αρχή του συνδυασμού μας είναι ότι ξεκινήσαμε νωρίς. Αρκετά νωρίς, εδώ και περίπου 2 χρόνια, με σκοπό να δούμε, να καταγράψουμε όλα τα προβλήματα, αλλά και να σχεδιάσουμε τις λύσεις. Δεν θέλουμε να αναλάβουμε την 1η Ιανουαρίου και τότε να πούμε δεν ξέραμε και τότε να ξεκινήσουμε να σχεδιάζουμε. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η πρώτη μέρα στο Δημαρχείο να είναι η μέρα δουλειάς, η μέρα εργασίας, έτσι ώστε να αρχίσουν τα προβλήματα να λύνονται. Βρισκόμαστε λοιπόν στις όμορφες Ινιάδες και στο Πεντάλοφο, το οποίο είναι ένα χωριό το οποίο έχει πολύ μεγάλη παράδοση. Όμως βλέπουμε ένα χωριό παρατημένο. Είναι πολύ κρίμα το 2023 να καθόμαστε εδώ μεταξύ μας και να λέμε για τα σκουπίδια, να λέμε για την αποχέτευση, να λέμε για το νεκροταφείο, να λέμε για την αγροτική οδοποιία, να λέμε για την παιδική χαρά, να λέμε για τα σχολεία, να λέμε για τους δρόμους. Μακάρι όλα αυτά να ήταν λυμμένα και σήμερα εδώ να λέγαμε για άλλα πράγματα. Δυστυχώς όμως, σαν Δημοτική Αρχή, θα πρέπει να τα λύσουμε αυτά. Γιατί από ό,τι βλέπουμε δεν είναι τίποτα λυμμένο. Βλέπουμε λοιπόν ότι περπατάς στον δρόμο και μυρίζει αποχέτευση. Βλέπουμε αποχετεύσεις οι οποίες πέφτουν στον αχυλό. Βλέπουμε τα σκουπίδια ότι δεν γίνεται σωστή αποκομιδή, ότι δεν πλένονται οι κάδοι, ότι δεν υπάρχουν αρκετοί κάδοι. Βλέπουμε ότι δεν υπάρχει. Βλέπουμε ότι δεν υπάρχει μέριμνα για την αγροτική οδοποιία. Και σκεφτόμαστε και λέμε, ποιο είναι το εισόδημα εδώ των πολιτών του Δήμου μας? 2 είναι τα βασικά εισοδήματα. Το ένα, το εισόδημα το βασικό, είναι από τον αγροτικό τομέα. Επομένως, πώς θα μπορέσουμε εμείς σαν Δήμο να στηρίξουμε τους αγρότες μας? Ο μόνος τρόπος ουσιαστικής στήριξης είναι αυτός της οδοποιίας. Πώς θα πάει ο άλλος στο χωράφι του έτσι ώστε να καταφέρει να βγάλει την παραγωγή του. Επομένως, μία από τις βασικές μας κατευθύνσεις είναι ότι θέλουμε να βοηθήσουμε προς αυτή την κατεύθυνση και να βρούμε χρηματοδοτήσεις έτσι ώστε να γίνουν οι δρόμοι και να γίνουν άμεσα. Γιατί βλέπετε ότι αυτό που πρέπει να κάνει μια Δημοτική Αρχή είναι να τρέξει, να βρει τα χρήματα και μετά αυτά τα χρήματα να τα αξιοποιήσει σωστά για τους δημότες της. Τα τελευταία λοιπόν 10 χρόνια τι βλέπουμε στο Δήμο μας? Βλέπουμε ότι έρχονται χρήματα τα οποία όμως δεν αξιοποιούνται σωστά. Φεύγουν σε κατευθύνσεις τις οποίες ούτε εμείς τις έχουμε ζητήσει, αλλά ούτε και τις χρειαζόμαστε. Επομένως, για μας είναι πολύ βασική αρχή αυτό που κάνουμε εδώ σήμερα, να το κάνουμε και μετά, έτσι ώστε να μπορούμε να αξιολογούμε πού πηγαίνουν τα χρήματα. Σας είπε πριν ο Γιάννης σωστά ότι ήμουν πρόεδρος στην κοινότητα Μεσολογγίου και αυτό, να σας πω την αλήθεια, θεωρώ ότι μου δίνει ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα σε σχέση και με τους άλλους υποψήφιους δημάρχους, παρά το γεγονός ότι μερικοί από τους έχουν κάνει δήμαρχοι, γιατί έχω δει την αυτοδιοίκηση από το κύτταρό της, την κοινότητα. Γνωρίζουμε λοιπόν, όχι μόνο εγώ, αλλά και πολλοί από τους υποψήφιους του συνδυασμού, πώς δουλεύει η κοινότητα. Γιατί χωρίς τις κοινότητες δεν μπορεί να υπάρξει ένας ισχυρός Δήμος. Εμείς στον τίτλο μας, γι' αυτό λέμε ισχυρός Δήμος, δυνατές κοινότητες, γιατί πιστεύουμε στις κοινότητες. Χωρίς αυτές δεν μπορεί να λειτουργήσει τίποτα. Επομένως, μια κοινότητα τι πρέπει να κάνει? Πρέπει να μεριμνήσει. Αλλά ο Δήμος είναι αυτός που θα χρηματοδοτήσει. Ο Δήμος είναι αυτός που έχει τα εργαλεία, έχει τις υπηρεσίες, έχει τους εργαζόμενους. Θα πρέπει όμως να βρίσκεται σε συνεχή συνεργασία με τις κοινότητες του και να τις βοηθάει έτσι ώστε τα πράγματα να γίνονται σωστά. Βλέπουμε λοιπόν ότι τα τελευταία χρόνια δεν υπήρχε ουσιαστική συνεργασία, δεν δίνονταν ούτε τα μηχανήματα ούτε οι υπάλληλοι. Εμείς θέλουμε να προτεραιοποιήσουμε και να παίρνουμε υπαλλήλους που να είναι και από τις κοινότητες, να μένουν στις κοινότητες, έτσι ώστε να τους δίνεται και κίνητρο για περισσότερη εργασία αλλά και επαφή με τον τόπο. Και φυσικά είναι πολύ σημαντικό το εισόδημα να μένει και στον τόπο. Επομένως, για μας είναι πολύ σημαντική η εμπειρία που έχουμε αποκτήσει, γιατί είδαμε και τους χρόνους, δηλαδή δεν έρθουμε εδώ πέρα να σας μιλήσουμε για πράγματα που δεν γίνονται. Ξέρουμε και πώς λειτουργεί ο Δήμος, έχουμε γνωρίσει και τις υπηρεσίες, έχουμε γνωρίσει και τους υπαλλήλους, κατανοούμε τις ανάγκες μιας κοινότητας και θα βρεθούμε δίπλα και στους προέδρους και στα κοινοτικά συμβούλια. Ας πούμε, εγώ για παράδειγμα διαχειριζόμουν μια πάγια προκαταβολή που ήταν 6.000 ευρώ το χρόνο. Καθόμασταν όλοι μαζί και συζητούσαμε πώς αυτά τα λίγα πενιχρά χρήματα θα τα χρησιμοποιήσουμε. Και αποφασίζαμε, θα καθαρίσουμε 2 αυλάκια, θα φτιάξουμε 2 αποχετεύσεις, θα πάρουμε μερικά πράγματα για την κοινότητα. Αντίστοιχα, πρέπει να γίνεται σε κάθε κοινότητα. Τα χρήματα που έχει να διαχειριστεί ο πρόεδρος, τα χρήματα αυτά, εμείς έχουμε την πρόθεση να τα διπλασιάζουμε και να τα τριπλασιάζουμε αν χρειάζεται. Γιατί ο Δήμος μας δίνει ο νόμος μας δίνει αυτή τη δυνατότητα και φυσικά να κάνουμε και μικρά έργα.
Για παράδειγμα, εδώ το πεντάλοφο έχει μεγάλο πρόβλημα από ό,τι έχουμε δει με το νεκροταφείο, το οποίο σίγουρα θα χρειαστεί η επέκταση να γίνει σε κάποιο άλλο σημείο. Τα συζητούσαμε πριν εδώ με μία παρέα. Έχει αρκετά θέματα με τις αποχετεύσεις, που εμείς την αποχέτευση την θεωρούμε πολιτισμό. Έχει θέματα με τα σκουπίδια. Περπατήσαμε σε όλο το πεντάλοφο και μας έλεγαν πολλές ηλικιωμένες κυρίες: δεν μπορούμε να περπατήσουμε, να τα πετάξουμε στο κάδο, ή δεν υπάρχει κάδος, ρίζουν οι κάδοι. Αυτά τα πράγματα είναι πολιτισμός. Όλα αυτά πρέπει να τα δούμε, να τα ρυθμίσουμε. Ρυθμίζονται αυτά. Υπάρχουν τρόποι και υπάρχουν και μοντέλα. Και στην Ελλάδα που εφαρμόζεται, δεν πάμε να ανακαλύψουμε τον τροχόνο, δεν λέμε ότι τα ξέρουμε όλα. Λέμε όμως ότι έχουμε δει σε άλλες περιοχές ότι εφαρμόζονται πολύ καλύτερες πρακτικές, τις οποίες μπορούμε να τις εφαρμόσουμε κι εμείς. Εμείς χαιρόμαστε γιατί βλέπουμε ένα χωριό το οποίο έχει ανθρώπους με ανοιχτά μυαλά που θέλουν να προχωρήσουν παρακάτω. Αλλά είναι σε πλήρη αδράνεια. Έχετε απόλυτο δίκιο. Αυτή η αδράνεια. Και αυτό είναι ένα από τα χειρότερα μειονεκτήματα. Έχετε απόλυτο δίκιο. Αυτή η αδράνεια λοιπόν την έχουμε αντιμετωπίσει σε όλες τις κοινότητες. Για την κοινότητα, για την προκοπή του τόπου. Θα σας δώσω μετά το λόγο να μας πείτε. Εντάξει, έχετε δίκιο. Αυτό το αίσθημα που βγάζετε τώρα, να ξέρετε ότι το έχουμε συναντήσει σε όλες τις κοινότητες. Βλέπουμε δηλαδή αυτή την αγανάκτηση, αυτή την οργή, επειδή ο τόπος είναι πραγματικά παρατημένος. Γιατί δεν είναι δυνατόν ένας πολίτης να φτάνει στο δημαρχείο, να λέει την ανάγκη του και από εκεί να μην παίρνει καμία απάντηση. Γιατί οι ανάγκες αυτές είναι υπηρεσίες που πρέπει να παρέχει ο Δήμος προς τους πολίτες. Εμείς έχουμε αποφασίσει αυτή την αδράνεια που λέτε και αυτή την αγανάκτηση να τη μετατρέψουμε σε δράση. Και σίγουρα δεν είναι όλοι οι πολίτες έτοιμοι να το αντιμετωπίσουν αυτό. Είναι όμως, βλέπουμε όμως ότι υπάρχουν άνθρωποι που είναι διαθέσιμοι. Και φυσικά υπάρχει αυτή η ανοιχτομυαλιά που θα μας βοηθήσει όλους και η συνεργασία. Είναι πολύ σημαντικό εμείς πιστεύουμε να συζητάμε, να λέμε την άποψή μας. Γιατί όπως σας είπα και πριν, δεν τα γνωρίζουμε όλα. Εσείς ξυπνάτε εδώ, εσείς θα μας λέτε τις ανάγκες. Εμείς θέλουμε ένα δυνατό τοπικό συμβούλιο, θέλουμε δυνατούς συμβούλους εδώ που θα έχουν γνώμη και άποψη και θα μεταφέρουν τα προβλήματα. Μέλημά μας και εμάς ως Δημοτική Αρχή είναι να ερχόμαστε πολύ συχνά, αλλά και να διαθέτουμε και πόρους. Και η κοινότητα τι χρειάζεται? Χρειάζεται πόρους και μηχανήματα. Και όλα αυτά θα σχεδιάζονται στο Δημαρχείο και θα κατανέμονται σωστά και δίκαια σε όλες τις κοινότητες. Εγώ από την πλευρά μου να σας πω ότι σαν συνδυασμός είμαστε ανεξάρτητος, δεν έχουμε κομματικές ομπρέλες, έχουμε όμως πολιτικές θέσεις. Και τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι πιστεύουμε ότι, για παράδειγμα, το νερό μας, που θίχτηκε και πριν, θεωρούμε ότι πρέπει να μείνει στα χέρια του Δήμου Μεσολογγίου. Θα πρέπει δηλαδή να προσπαθήσουμε να διασώσουμε τη Δημοτική Επιχείρηση Ίδρυσης, η οποία αυτή τη στιγμή χρωστάει 12 εκατομμύρια ευρώ. Αν προλάβουμε. Θέλουμε λοιπόν να τη σώσουμε τη Δημοτική Επιχείρηση. Θα βάλουμε τα δυνατά μας για να προλάβουμε. Το ένα είναι αυτό. Το άλλο είναι ότι πιστεύουμε πάρα πολύ στην υγεία. Επομένως, θα διεκδικήσουμε το νοσοκομείο Μεσολογγίου να παραμείνει δυνατό και δημόσιο. Παράλληλα και αυτό το Αγρινίου, γιατί η Αιτωλοκαρνανία χρειάζεται 2 ανεξάρτητα νοσοκομεία. Και από εκεί και πέρα πιστεύουμε ότι η διαχείριση των απορριμμάτων, τα σκουπίδια μας λοιπόν, πρέπει επίσης να τα διαχειριζόμαστε εμείς, σαν Δήμος, την αποκομιδή τους. Εμείς έχουμε πρόθεση να προχωρήσουμε σε μοντέλα διαλογής στην πηγή και ανακύκλωσης. Αυτό όμως είναι πράγματα που θα τα αναλύσουμε και στην προεκλογική περίοδο. Είμαι σίγουρη ότι οι περισσότεροι από εσάς ακολουθείτε τέτοια μοντέλα, γιατί στις αγροτικές περιοχές, για παράδειγμα, τα οργανικά μας δεν τα πετάμε στο κάδο, τα πετάμε στους κήπους ή στις κότες. Επομένως, είμαι σίγουρη ότι σε αγροτικές περιοχές θα είναι πιο εύκολο να εφαρμοστούν όλα αυτά. Θέλουμε να κάνουμε πράσινα σημεία, να μπορείτε να πετάτε τα ογκώδη σας αντικείμενα. Αλλά θέλουμε πάρα πολύ να ασχοληθούμε με τα ουσιαστικά πράγματα. Να ασχοληθούμε δηλαδή με την αποχέτευση, να ασχοληθούμε με τους αγροτικούς δρόμους, όπως είπα, να δούμε τι θα κάνουμε με τους παιδικούς και βρεφονιπιακούς σταθμούς. Γιατί μάθαμε ότι φέτος στην Πεντάλοφο, για παράδειγμα, στο Πεντάλοφο θα μπορούσε να έχει λειτουργήσει τέτοιο σταθμό. Εμείς θέλουμε να δίνουμε τέτοιες ευκαιρίες. Και γιατί όχι να μην δημιουργούνται στις κοινότητές μας τέτοιες δομές. Και φυσικά θέλω να σας πω ότι πιστεύουμε ότι η οικονομία του Δήμου μας θα πρέπει να στηριχθεί σε 2 πυλώνες στο επόμενο διάστημα. Το ένα διάστημα είναι η αγροτική παραγωγή. Πιστεύουμε πάρα πολύ στο αγροτικό προϊόν και στη μεταποίηση. Πιστεύουμε ότι στις Ινιάδες πρέπει να δημιουργήσουμε μεταποιητικές ζώνες. Είναι ευκαιρίες που δεν πρέπει να χαθούν από τους αγρότες μας. Και μετά από εκεί και πέρα πιστεύουμε ότι πρέπει να στραφούμε και σε μορφές ήπιου τουρισμού και να αξιοποιήσουμε όλο αυτόν τον πολιτισμό που έχει όλος ο Δήμος μας.
γιατί τα επόμενα χρόνια είναι χρόνια που θα δοθεί και η ευκαιρία μέσω της επετείου των 200 ετών της εξόδου να γίνουν πολλές εκδηλώσεις. Εμείς μας ενδιαφέρει να εκπροσωπήσουμε το Δήμο, να φέρουμε χρήματα μέσα στο Δήμο, αλλά αυτά να εξοποιηθούν σε όλο το Δήμο. Δεν είναι μόνο το Μεσολόγγιο Δήμος, είναι όλος ο Δήμος, είναι Μεσολόγγιο, Ιτωλικό, Ινιάδες και πρέπει αυτό να το κατανοήσουμε, να συνεργαστούμε μεταξύ μας, γιατί ο πλούτος που υπάρχει, για παράδειγμα, στις Ινιάδες δεν μεταφράζεται σε όλο το Δήμο. Δυστυχώς φεύγει. Που εμείς αυτό δεν το θέλουμε. Πρέπει να δημιουργήσουμε μια ενότητα στο Δήμο Μεσολογγίου. Ούτε μας αρέσει να βγαίνουμε εκτός του Δήμου και να καταλαβαίνουμε τη διαφορά. Πηγαίνεις, για παράδειγμα, προς Αγγελόκαστρο και βλέπεις τη διαφορά με τη Σταμνάη. Πηγαίνεις προς Γαλατά και βλέπεις τη διαφορά με το Ευηνοχώρι. Όλα αυτά πρέπει να τα αλλάξουμε. Είναι πολύ σημαντικό πλέον να μιλάμε για Δήμο Μεσολογγίου και να είμαστε όλοι περήφανοι. Και φυσικά και όλοι αυτοί που έρχονται να μας επισκεφτούν, βλέπω και άτομα που έρχονται Χριστούγεννα, Πάσχα, καλοκαίρι, να χαίρονται να έρθουν στο χωριό τους. Να λένε πάω στο χωριό μου να ηρεμήσω, να μην έρχονται εδώ και να έχουν όλα τα προβλήματα. Για παράδειγμα, συναντούσα τις προάλλες ανθρώπους και μου μιλούσαν για τα αδέσποτα. Σου λέει: έρχομαι από την Αθήνα να ξεκουραστώ λίγο και δεν μπορώ να περπατήσω, δεν μπορώ να χαρώ αυτή την όμορφη φύση. Γιατί εμείς λοιπόν να μην έχουμε μεριμνήσει, γιατί ο Δήμος μας να μην έχει αγοράσει το πολύ απλό, ένα αυτοκίνητο περί συλλογής αντισπότων. Και γιατί ο Δήμαρχος να διαλέγει, ας πούμε, να αγοράσει αυτοκίνητο για τον εαυτό του. Πρέπει όλα αυτά να τα δούμε. Είναι πολλά τα λάθη που γίνανε αυτή τη φορά κατά τη διάρκεια της δημοτικής περίοδου και πολλά τα λάθη αυτής της δημοτικής αρχής που από την αρχή δεν ασχολήθηκε σχεδόν με τίποτα, ασχολήθηκε μόνο με τον ήχο και την εικόνα, μόνο με τις φωτογραφίες. Ο Δήμαρχος, για παράδειγμα, δεν επένδυσε σε ανθρώπους, δεν πήρε ειδικούς συνεργάτες, έτσι ώστε να μπορούν να βγάλουν και μελέτες, να φέρουν και χρηματοδοτήσεις. Με αποτέλεσμα να ερχόμαστε τώρα 4 χρόνια μετά, να προσπαθούν τους τελευταίους 2 μήνες να κάνουν πράγματα που δεν γίνονται μέσα σε 2 μήνες, να μας αποδείξουν ότι είμαστε εδώ και μπορούμε. Δεν μπορούν όμως, γιατί δεν έχουν σχεδιάσει. Και όλα αυτά βέβαια βγαίνουν. Δεν θέλω να κουράσω, δεν θέλω να πω πολλά παραπάνω. Νομίζω ότι σας δώσαμε το στίγμα μας. Εμείς, όπως σας είπα, ξεκινήσαμε πριν περίπου 1,5 χρόνο. Έχουμε κάνει ήδη πάρα πολλές εκδηλώσεις. Θα είχαμε έρθει νωρίτερα, αλλά μεσολάβησαν και οι εθνικές εκλογές. Επομένως, νομίζω τώρα που πλησιάζουν πλέον οι αυτοδιοικητικές εκλογές, οι οποίες θα γίνουν τον Οκτώβριο, έχετε όλοι διαπιστώσει και το πώς σκεφτόμαστε τη διαμόρφωση του συνδυασμού μας. Έχουμε φτιάξει ένα συνδυασμό με ανθρώπους από όλους τους χώρους. Με ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν και από γραφειοκρατία και από αγορά, δηλαδή είναι και ελεύθεροι επαγγελματίες και δημόσιοι υπάλληλοι και αγρότες και ψαράδες, έχουμε όλα τα επαγγέλματα μέσα και μας ενδιαφέρει πραγματικά η επόμενη μέρα. Έχουμε καθίσει, έχουμε καταγράψει. Αν κάποια από τα προβλήματα που υπάρχουν στο χωριό δεν το ακούσατε, με χαρά μετά να βρεθούμε να το συζητήσουμε και να το καταγράψουμε. Εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που σας βλέπω εδώ σήμερα. Με τους περισσότερους μίλησα λίγο πριν. Θα συνεχίσουμε τώρα και κατά τη διάρκεια της βραδιάς να πούμε κι άλλα. Να πω απλά τα ονόματα, τώρα βέβαια να ξέρετε δεν βλέπω και πολύ καλά. Τα ονόματα των δημοτικών συμβούλων που είναι εδώ σήμερα, των υποψήφιων δηλαδή. Να ξεκινήσω με τον Δημήτρη τον Καλόκληρο, που το βλέπω απέναντί μου. Τον Νίκο το Σταμάτη, την Άδο τη Χαλαζιά, την Ουρανία την Κότσι, την Αφροδίτη την Βαρμπετάκη, τη Σπυριδούλα την Κοραντάκη, τον Ανδρέα τον Τζερεμέγλη, τον Ανδρέα τον Κουτσαγγέλη, τον Παναγιώτη τον Τζάμι, τον Γιάννη τον Τζακώστα, τη Σταθούλα τη Μωραΐτη, του Καλογεροπούλου. Είναι κάποιος που δεν έχω πει από το συνδυασμό, παιδιά, σηκώστε χέρια. Δεν βλέπω. Η Φωτεινή Μαριέτη, ο Βασίλης ο Κουτρούμπας, συγγνώμη Βασίλη που γύρισα έτσι, δεν έχω ξεχάσει κανένα. Και είμαστε κι άλλοι πολλοί. Και θα χαρούμε και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να μας βρει μετά να συζητήσουμε και για τη συμμετοχή του στην ομάδα, εμείς είμαστε ανοιχτοί. Χαίρομαι που είμαστε σήμερα όλοι εδώ. Για ό,τι θέλετε είμαστε ανοιχτοί σε ερωτήσεις, αν θέλει κάποιος να κάνει κάποια ερώτηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ.